Καλώς ορίσατε σε ακόμα ένα επεισόδιο της Ευελίνας Λεοντίου και της κουζινάρας της. Σήμερα έχουμε προπόνηση μαζί με μία από τις αθλούμενες μου που θα κατέβουν στους αγώνες στην ΟΑΠΑ τον Νοέμβριο, την Μαρία την Τζορτζή. Θα κάνουμε προπόνηση ποδιών και γλουτών και θα σας δώσουμε tips, τι πρέπει να προσέχετε στην προετοιμασία, στην προπόνηση κλπ. Tips για ποζάρισμα, post-workout γεύμα και τα βραδινά μου τα γεύματα. Pre-workout γεύμα, cream of rice εννοείται με πρωτεΐνη και φρούτα. Like, share, subscribe, comment, follow. Είδα σε προχτές που μου έκαμε σπούν το subscribe. Εγώ? Όχι, τούτου. Εσύ για με. Εσύ για με. Εσύ καμές. Κάμετε subscribe. Γεια. Κίνος που να με πάρει πρέπει να καθαρίζει. Αγιώς θα γίνω πούντο, μπορώ πατινάσουμε, γίνομαι πούντο φωτιά βιρούμενοι, να έχουμε θέματα. Ο φλόκος είναι ήδη μες στη κουζίνα, εξιάτα. Λοιπόν, 100 γραμμάρια φρούτο, εμένα αρέσκω μου τα... να μου τα λαλούν τούτα. Τούτα πάει χωρίς μαλλί, πόξο. Νεκταρίνια. Ναι ρε το ροδάκι είναι και μου μαλλί πόξο. Όχι. Ναι. Δεν ξέρω. Α, με το υπερηπέξεις! Ναι, όποιος θα μας πει, και όπου με μαλλί να μου το λαλούν. Έξω, εύκαινο. Κλαπ, εμπάω. Ταβέρνες, εμπάω. Πολλά ώρες ταβέρνες να πηγαίνετε στο τσίτ σας. Αλλά, πού να βαφτώ και να σας στώ οι καημένοι. Στο γυμναστήριο. Σας αρέσκει με θωρείτε. Άδετε, σκουλαρικούδι που μου αρέσκει. Άδε. Περίμενε, πράφκι, φέρετε η νευρά μου. Αν τις κάνω έτσι ευκαινή. Λεπτό ρε Κωνσταντίνε, περίμενε. Λοιπόν, ήρθαμε στο γυμναστήριο. Μαρία Τζορτζή, η αθλούμενη μου. Οπότε θα κάνουμε μαζί σήμερα προπόνηση ποδιών και γλουτών όπως έχουμε πει. Οπότε, περιμένετε. Ναι, απέσει. Σκάρτο σε παρακαλώ. Γεια! Πολλά σημαντικό στο warm-up είναι να ζεσταίνουμε καλά και τον κορμό μας. Pro tip. Έτσι που λαλούς είναι η pro. Βλέπετε ότι το stretching είναι δυναμικό stretching. Δεν είναι στατικό. Πάμε. Ωραίος. Να βράσουμε και αγώνατα. Οπότε, χεράκια διάμεσα το γονάτο. Πάμε το χορευτικό μας. Μπράβο. Είναι μουσική εδώ μέσα. Μουσική εδώ μέσα. Και να πω εδώ. Μπροσκαλά μου γόνατα. Ανοίγουμε μποθιά. Οι αγκώνες μας προς τα έξω δάμε. Και πάμε. Λίγο από την μια μερικά, λίγο από την άλλη. Κουτουλίσα. Λοιπόν, πρώτη άσκηση, απαγωγή στο μηχάνημα. Όπως έχω ξαναπεί, εάν το μηχάνημα σας είναι πολύ ανοιχτό, βάζουμε κάτι μαξιλαράκια, ώστε να μπορέσουν τα πόδια να είναι πιο κολλημένα μεταξύ τους. Στη συγκεκριμένη άσκηση, εμείς θέλουμε να δουλέψουμε περισσότερο πάνω γλουτούς, οπότε ουσιαστικά γι' αυτό έρχομαστε ελαφρώς προς τα μπροστά, αλλά με αυτού του είδους την κίνηση ενεργοποιείται εννοείται και ο γλουτός ο μάξιμους. Εάν θέλουμε να ενεργοποιηθεί περισσότερο μόνο ο πάνω γλουτός, ο μίτιους και μίνιμους, είμαστε πιο ευθεία. Μπορεί σε λίγο να γίνω φουρέιρα. Λοιπόν, 1, 2, 3. Τώρα θυμόμαστε ότι σπρώχνουμε με τα γόνατα, όχι με τους τετρακεφαλούς. Όπως μπορείτε να δείτε, χτυπάει πάρα πολύ ωραία. Αυτός εδώ είναι ο γλουτός ο μίτιους. 3, έλα, 4, let's go, 5, μπράβο. Γάμο, θα πάνε από κόσμο. Ναι, ναι. Δεν είναι τα ψηλή όταν πιάνω. Είτε προετοιμασία κάνεις για αγώνες, είτε κάνεις δίαιτα για να χάσεις κάποια κιλά, δεν σημαίνει ότι θα έρθεις στην προπόνηση
και θα κάνεις ελαφριά, διότι έχεις μέσα στο μυαλό σου ότι είσαι κουρασμένος από τη δίαιτα. Ναι, συμφωνώ, μπορεί να είσαι κουρασμένος κλπ. Όμως η προπόνηση πάλι πρέπει να είναι υψηλής έντασης. Πρέπει να σας φύγει από το μυαλό του ότι, ξέρεις, έρχομαι προπόνηση, θα κάνω χαλαρά. Όχι, αυτό είναι στο μυαλό σου. Επόμενη άσκηση, θα πάμε leg extensions. Στο μηχάνημα το καινούριο. Εντάξει, είναι και καινούριο, εντάξει, είναι και 200 χρονών, απλά είναι πιο συσταρισμένο που τα λέγαμε. Κοπελουρούθκια. Δηλαδή είμαστε μόνο σκληροπυρηνικοί. Είδες, είπα το με την πρώτη. Δηλαδή, αν βάλεις τα πόδια σου, δηλαδή μπορεί να σου τα τσιλίσει κιόλας. Τσιλίσει πάνω και 3 φορές μεταξύ. Ζέσταμα, πολύ καλό στα γόνατα. Θα το πω 150 εκατομμύρια φορές. Πολλά μακρυντικό. Είναι το καινούργιο το μηχάνημα που τώρα καλεί μου και κάποιος χορκαθκιά να μου πει. Ωραία Κυπρέα ρε. Έχουμε λίγα ισομετρικά για τα γόνατα. Γιατί τα γόνατα μας δεν είναι και στην καλύτερη κατάσταση. Απλά κρατάμε πάνω. Αυτή είναι η ισομετρική κίνηση. Το κρατάμε λίγο πάνω, ματώνεται πολύ καλά ο τετρακέφαλος. Μπράβο. Τα βασικές μαρίγος που γραμμονούν. Και κάπου εμπελάρες δαμή. Μπράβο. Μείνε κάτω. Έλα ξανά. 3. 1. Let's go. 2. Yes! One more! Let's go! Μπράβο ρε! Tips! Σε ορισμένες ασκήσεις σαν το leg extension, πολύ σημαντικό είναι στα βαριά μας τα φορτία να χρησιμοποιούμε straps, τα οποία θα μας βοηθήσουν να μην ανεβαίνουμε προς τα πάνω κατά την εκτέλεση της συγκεκριμένης άσκησης. Θα κάνω working set και θέλω να δείτε πώς τοποθετώ τα χέρια μου με τα straps. Εδώ είμαστε. Και το κάνω μοτοράκι. Με βάστατε μοτόρες ρε μόρα, με κερδίνες. Προς καλά μου γόνατα. Πάμε. Η Μαρία είναι περίπου 17 εβδομάδες έξω από τον πρώτο της αγώνα ever. Είμαστε ακόμα αρκετά ψηλά σε θερμίδες, οπότε δίνουμε πίεση αρκετή. Όμως κρατιέται αρκετά, let's go, αρκετά lean. Έλα, τελευταίο, 2, let's go, τελευταίο. Μπράβο ρε. Οπότε τώρα μπαίνουμε back offset, περίπου στο 70 με 80% πιο ελαφρύ φορτίο από το working set μας. Άντε ρε, να κοπούν τα πόθηκια μου που σύριζα. Επόμενη άσκηση, sumo deadlift, θα την κάνουμε με την μπάρα πίσω και θα σας δείξω ακριβώς πώς να την κάνετε για να ενεργοποιηθούν πολύ καλά οι γλουτοί. Και τα tie-ins, όσοι δεν ξέρουν ποια είναι τα tie-ins, είναι ο γλουτός ο maximus κάτω που ενώνεται μαζί με το hamstring. Κάτι που είναι δύσκολο να μεγαλώσει, να δημιουργηθεί, οπότε πάμε να σας δείξω πώς το φτιάχνουμε. Πάμε να κάνουμε sumo deadlift με τον band. Αν δεν έχεις band, να πας να αγοράσεις κάτω από τα γόνατα, ούτως ώστε θα ενεργοποιηθεί περισσότερο ο γλουτός. Το band ουσιαστικά τι κάνει? Σπρώχνει τα πόδια προς τα μέσα. Εσύ θέλω να σπρώξεις τα γόνατα προς τα έξω. Για πάμε. Δεν χρειάζεται αρκετό φορτίο αυτή η άσκηση. Η γλούτη είναι πάνω. Θα ξάπω.
Ναι, αλλά θωρείς θα κάτσεις. Έτσι όπως το κάνεις, κάνεις μου deadlift. Ναι. Μπράβο. Μπράβο, λίγη κίνηση όμως ενδιάμεσα από πόθηκιο. Κάμε, λίγη κίνηση. Ναι, τσάμε, μπράβο. Η γλουτή είναι πάνω, παιδιά. Δεν κατεβαίνουμε σαν να κάνουμε sumo squat. Είναι sumo deadlift στυλ RDL. Να το σκεφτείς. Ναι, πάμε. Yes. Σφίγγια έχουν μόνο γλουτούς, α. Μπράβο ρε. Από τη στιγμή που βάζουμε τον band δεν χρειάζεται πολλά κιλά συγκεκριμένη άσκηση. Χρειάζεται καλύτερη τεχνική, καλύτερο tempo και καλύτερο squeeze στους γλουτούς. Δεν είναι σαν άσκηση hip thrust, whatever, ή squat. Συγκεκριμένη άσκηση από τη στιγμή που βάζεις τον band δεν χρειάζεται να βάζεις πολλά κιλά γιατί θα φύγει όλο, θα μπουν τα γόνατα προς τα μέσα κλπ. Εάν φύγεις τον band, τότε ναι, βάλε κιλά. Βέβαια λέω δύο booty builder. Έτσι που τώρα. If you want big booty, follow my workout plan. Εγώ Πακιστανό Αράπη. Δεν ζήτησαν ταξί. 5 ευρώ. Λοιπόν, επόμενη άσκηση. Squat. Θα την κάνουμε όμως focus στα quads. Θα την κάνουμε στο συγκεκριμένο το μηχάνημα. Στο συγκεκριμένο μηχάνημα για μένα που έχω θέματα με τα γόνατα μου είναι knee friendly. Ειδικά αυτές τις μέρες που έχω έτσι λίγες ενοχλήσεις. Με αυτό το μηχάνημα δεν έχω. Οπότε μπορώ να κάνω τη δουλειά μου άφοβα. 2 σετάκια βαριά. Και όπως είσαι, ανοίξε τσάς τα πόθηκια. Τσάς, τσάμε. Το λοιπόν. Και καθίσαι squat κάτω. Βαρύ. Μπράβο, προσπαθώ ο κόλος σου, δεν θέλω να πιάει κόλους, θέλω να πιάει quads. Οπότε θέλω να σκεφτώ το κόλο σου πρέπει να κάτσει πας στις κνήμες σου. Πες μου όμως αν είναι βαρύ τα κιλά. Βαρύ το. Όχι, βαρύ το. Κάμε το, όπως είσαι πάνω, τραβά το. Θέλω να κάτσει καλά. Όπως είδατε, η Μαρία βάλαμε έναν ικανοποιητικό φορτίο, αλλά λόγω του ότι ήταν βαρύ το φορτίο, θέλω να κάθεται καλύτερα. Η άσκηση για να χτυπήσεις τα quads σου δεν πρέπει να είναι ούτε 90 μοίρες, αφήστε τη βιβλιογραφία αυτά που λέει, πρέπει να κάνει drive τονί, drive τα γόνατα και να κάτσεις καλά κάτω. Θέλω να νιώθεις ότι ο γλουτός κάθεται πάνω στις κνήμες σου. 90 μοίρες, αν θες να μεγαλώσεις τα πόδια, δυστυχώς, κάτσε, μπράβο, κάτσε άλλον κάτω, ώσπου να σε σταματήσει ασφάλεια. Μπράβο. Ξανά. Μπράβο. Προσπαθά τα γόνατα σου, τέμπε μου. Ωραίος. Προσπαθά τα γόνατα σου να... Ναι, μπροστά. Yes. Let's go. Θα μου καπηλέ μου. Το ζάχαρο αρχίζει και πέφτει. Πώς έχουμε πει πάντα στο intra-workout, βάζω μέσα υδατάνθρακα. Γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο. Επόμενη άσκηση, kickbacks, όμως πάλι θα την κάνουμε για τον γλουτό των maximus. Specific για τα times. Πόδι βάζεις πάνω, βλέπεις ότι είναι ψηλά, δεν την κάνω σαν κλασική άσκηση kickbacks που κατεβάζω και σπρώχνω προς τα πίσω. Είναι από ψηλά το πόδι και το μόνο που κάνω απλά σπρώχνω και μένει ως εδώ. Οπότε από πάνω σπρώχνω μέχρι εδώ. Οπότε δουλεύει μόνο ο γλουτός ο maximus. Όχι η πάνω.
Εδώ. Θα πέσουμε και χάμε. Είτε άντρας είσαι είτε γυναίκα, χρειάζεται να κάνεις γλουτούς. Λυπάμαι που θα σας το πω, αλλά ο γλουτός είναι ο πιο μεγάλος μυς επάνω στο σώμα μας. Οπότε, εάν δεν γυμνάσεις τους γλουτούς σου, θα έχεις θέματα με το κορ σου. Ειδικά αν είσαι bodybuilder, δεν γίνεται να βγεις στη σκηνή χωρίς γλουτούς, οπότε κάνε kickbacks, hip thrust, RDL στα πάντα. Θωρείς το που πάει να το κάνεις πάνω, όχι. Άις το άρτη πάνω, μπράβο, και απλά σπρώχνεις κάτω. Ναι, τσάμε έτσι. Να σφίξεις δάμε, το δάμε. Θα κάνεις έτσι, θα κάνεις πάνω. Όπως είσαι, τσάμε. Μπράβο. Ναι, αλλά σφίξε, δηλαδή σε φέρνεις το δάμε. Ναι, αλλά θα έρθει ο ζάμε. Σφίξω το απλά να γίνει κίνηση, απλά να σκεφτώ να έρθει. Μπράβο, ναι. Ναι. Μπράβο. Έναν το δεξί σου. Πατάς, πάτα το. Ήταν έτσι. Μπορεί να είσαι έτσι. Ναι. Πάμε. Ναι, αλλά πάτα το. Εγώ θέλω το πόησο καλό. Πάω τούτο. Ναι, αλλά και να κάνεις το πράγμα. Να πατήσεις. Πάτα το, αλλά έλα πλάι. Μπράβο. Πάτα το κανονικά. Πάτα το. Μπράβο. Φέρνω πόησο το αριστερό. Το αριστερό πάνω. Λοιπόν, δέμε. Πάτα. Πάτα καλά. Μπράβο. Φέρνω το λίγο μπροστά. Μπράβο. Τσάμε. Το λοιπόν. Λίγο μπροστά μέσα, το πω μόνο. Το λοιπόν. Η τσιγιά σου θέλω πάντα να flat. Οπότε η τσιγιά σου είναι προς τα ποδά. Μπράβο. Το λοιπόν. Όπως είσαι, κάτσε πας στον κόλλο. Δηλαδή, ναι. Όμως η ρουφά σου. Μπράβο. Το λοιπόν. Τούτον το χέρι βαστάδαμε. Μπράβο. Τσάμε. Τούτον το χέρι ανοιχτό προς τα έξω. Μπράβο. Θωρείς όμως ότι η τσιγιά σου φαίνεται πολλά. Πρέπει να κάτσει πολλά. Μπράβο. Μπράβο. Τούτο όμως πρέπει να δάμε. Τσάμε. Μπράβο. Χειρούθηκια έτσι. Παρμούθηκια και δαχτυλούθηκια. Μπράβο. Ανοίξω το δάμε. Μπράβο. Χαλάρως τους όμως. Μπράβο. Και τούτος λίγο μπροστά. Το χέρι σου πρέπει να φαίνεται. Δάμε. Μπράβο. Αλλά θωρείς το σώμα σου. Σκέφτομαι ότι το σώμα σου βλέπει που ποδά, αλλά το χέρι σου θωρεί. Ναι. Σκέφτομαι ότι θωρείς που ποδά, αλλά το σώμα σου που ποδά. Ναι. Ναι. Θωρείς το χέρι σου πολύ όπως το μάνον τζάμε. Φέρ' τον μπροστά. Φέρ' τον μπροστά. Φέρ' το και δαχτυλούθηκια και φέρ' το λίγο μπροστά. Ναι. Μπράβο. Ναι, αλλά θωρείς το πάλι εμποδά από πίσω. Ναι. Τσάμε. Χαλάρωσε λίγο κάτω. Μπράβο. Τσάμε. Λίγο μπροστά. Ρούφανε και γες σου μέσα και κάτσε λίγο πας στον κόλλο. Μπράβο. Αλλά ρούφανε και γες σου μέσα. Μπράβο. Ναι. Τσάμε. Γύρεις μου λίγο μπροστά. Το λοιπόν. Μπράβο. Σου να το σέν που πατά. Λίγο όμως. Τσάμε. Λοιπόν, δεν σε έβγαλα τα προηγούμενα μου τα φαγητά, διότι ήταν σήμερα είχα πάρα πολλή δουλειά. Οπότε, θέλω να σας το πω έτσι περιληπτικά. Το post-workout μου είναι το ίδιο με το pre-workout. Για πρώτο γεύμα έχω σολομό με λαχανικά και φρούτα. Ή το αλλάζω σε ασπράδι από με peanut butter, φρούτα με λαχανικά. Pre-workout, post-workout που είναι το ίδιο, όπως σας έδειξα. Μετά έχουμε κοτόπουλο με σαλάτα. Μόνο, κοτόπουλο με πατάτα και φρούτα και για τελευταίο γεύμα, το έκτο μου γεύμα ουσιαστικά είναι γιαούρτι με πρωτεΐνη και κατεψυγμένα φρούτα και ριζογοφρέκες με σοκολάτα. Το τρώμε αυτό και νάνι. Φιλιά πολλά. Επιαστικά ολόκληρη. Όχι τα αυτιά μου πρέπει να είναι πιασμένα. Θα μου το. Κανεί. Για συνευρά μου φκέδα,